Γεια σας παιδιά. Ναι, όπως είναι. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Roblox, αλλά είναι ένα παιχνίδι που χτίζεις ένα σπίτι και πρέπει να επιβιώσεις από τα τέρατα που βγαίνουν έξω. Τώρα επιβίωσα, όταν επιβιώνεις παίρνεις λεπτά σε ενέργεια. Οκ, κατάλαβες. Επίσης άλλαξα το skin σε αυτό και αυτή τη μορφή. Όταν πατάς base, σε βγάζει εδώ. Και εδώ έχω βάλει αυτό να κάνω σναϊπερικές μετά. Μετά στα ίδια ninja. Αυτός. Τι. Ναι, είναι εύκολο αυτό το παιχνίδι στα μοίρα μου. Ναι, δεν είναι εύκολο όσοι καταλάβατε. Γιατί άμα βάλεις πόρτα δεν σε αφήνει να την ανοίξεις ούτε να την κλείσεις. Περνάς μέσα από την πόρτα και το ίδιο και τα τέρατα. Σε λίγο έρχονται τα τέρατα, οπότε πρέπει να χτίσω. Πατάς το σφυρί, πατάς materials και βάζεις λάβα. Ωραία. Ξέρω δεν είναι πολύ. Α, εδώ είναι το τέρατα. Άμα χάσεις από τέρατα, δεν σε βρει. Δεν είναι μόνο αυτά τα τέρατα, έχει κι άλλο. Απλά τώρα έβγαλε το νουμπ που παίζω εγώ. Ένας δε. Ρε βλαμμένα, ρε κολαρίνιε. Ο κολαρίνιο. Α, πίσαμε. Τι κάνω αυτό. Κόψτο. Κόψτο. Κάψτο! Στο face reveal edit δεν ξανακάνω edit. Βασικά μπορεί να ξανακάνω αν και χρειάζομαι έναν editor. Και έχω έναν. Ποιο? Τον αδερφό μου είναι. Ρε φίλε, σου είπα θα περάσουν τα τέρατα από μέσα. Καλύψου ρε. Καλύψου. Στη λαμπρέμπρο το παράτησα, το έχω πει και σε άλλο βίντεο. Θες γλυκά? Έχω στο αμάξι μου, πάμε. Αυτό δεν έχω στο σπίτι μου, πάμε. Τελικά δεν έχω στο αμάξι μου. Είμαι βλάκας. Πάμε. Α, θέλω και εγώ γλυκά. Ωχ, η εξωγήινη παιδιά δεν θα σας τόσο γλυκά. Θα πάω εγώ επειδή είμαι χοντρένας. Ωραία, πάμε. Πλάκα που ξέρω. Αυτό είναι παρέτο. Καταλαβαίνεις γιατί το αγάπησε. Και πλάκα. Όποιος θέλει να αρχίσω τα live, κάντε και ένα σχόλιο. Ξέχασα να σας πω. Δεν θα κάνω πολύ συχνά βίντεο επειδή ανοίξουν τα σχόλια. Ελπίζω να με καταλαβαίνετε κάποιοι. Και ναι, ελπίζω. Dark ώρα θα του πω εγώ να τρέξω καμιά φορά. Well. Λίγο τους φίλους μου
Όπως και να έχει, δείτε, θέλω να σας υπενθυμίσω ότι μπορεί, άμα σπάσετε το like, μπορεί να βγάλω και δικό μου merch. Μην περιμένετε να μπω στο Creators Shop. Θα κάνω ένα δικό μου merch και θα το έχω στο Google. Ναι, να το βρείτε. Χαμούντ Χαμπίμπι. Χαμούντ Χαμπίμπι. Τι είναι αυτό κάνω. Οκ. Πάμε για... Τι να πάμε? Πάμε Brookhaven. Θα σας δείξω ένα πολύ ωραίο hack που έχω μάθει. Πολύ ωραίο hack. Δεν είναι όπως τα άλλα, τα FK που γράφεις έτσι. Θα δεις, είναι πολύ ωραίο. Εσύ εδώ που βλέπεις το βίντεο, ναι, μπράβο, εσύ το βρήκες. Εσύ θα παραδεχτείς τι σημαίνει. Παραδεχτείς ότι είμαι hacker. Sorry για το που έχω να κάνω βίντεο. Ναι. Έχουν ανοίξει και τα σχόλια. Ελπίζω να με καταλαβαίνετε. Πώς είμαι έτσι? Πού είναι το κανονικό μου το skin, το cool? Πώς είμαι έτσι? Τα cool τα μαλλιά. Εδώ είσαι. Ποια μαλλιά έχω? Εδώ είσαι. Well. Γιατί χαίρομαι τόσο πολύ που έχω. Οκ, παίρνεις. Φυσικά πρώτα χρειάζεται το AFK. Πρώτα χρειάζεται το AFK. Μισό. Όχι emojis, όχι. Όχι, ρε. Ναι. Πάτα να αλλάξει. Ωραία. AFK, πολύ απλά. Τώρα πετάμε πολύ λίγο. Αν μετά πόσο θα... Ναι, κουνήσου. Πάλι... Τώρα βρήκε να κολλάει που κάνω βίντεο. Μπες. Μπράβο το αγόρι. Τώρα πρόσεχε. Πάτα όχι wash hair. Πάτα get hair wash. Καταρχάς προχώρα. Προχώρα είπα. Get here wash. Πρώτα το AFK, πρώτα AFK, μετά get here wash. Μπράβο. Δεν βγαίνεις έτσι από το αμάξι. Έτσι βγαίνεις. Ταρά! Μίμη. Παρακαλώ, σουράκι. Παρακαλώ, κότα. Παρακαλώ.
σουβλάκι. Φετά, παρακαλώ σουβλάκι. Παρακαλώ μουσακά. Παρακαλώ ούζο. Παρακαλώ. Ευχαριστώ. Ναι, γεια σας, μία πίτσα από όλα θα ήθελα. Μία μαργαρίτα από όλα θα ήθελα, παρακαλώ, μ' ακούτε? Πώς είμαι? Well then. Παρακαλώ σουβλάκι, παρακαλώ μουσακά. Να, πώς μπορείς να πετάξεις έτσι πολύ απλά. Πάμε να δούμε πώς θα αντιδράσουν οι άλλοι. Φετά, παρακαλώ. Να ένας. Φετά, παρακαλώ σουβλάκι. Παρακαλώ μουσακά. Παρακαλώ ούζο. Πώς κάθεται έτσι? Κόψτε και αυτό. Well. Θα γράψει κάτι στο chat. Όχι, δεν βγάζει backpack, ok. Την κλωτσίσω. Κλώτσα την μου. Έλα. Καλή θα με δεν θα σε κάνω μπαν. Ωραία. Well then. Έχουμε και λέμε. Θα είναι πολύ αστείο άμα την πάρω. Άμα την πάρω γκαλιγκούτσι. Παρακαλώ σουβλάκι. Παρακαλώ μουσακά. Παρακαλώ ούζο. Please δεν σου το please. Όχι, κάτι έγραψε στο chat. Leave. I love my man. Leave. Το τρομάζει. Αυτή το γράφει, όχι. Φετά, παρακαλώ σουβλάκι. Παρακαλώ μουσακά. Τίποτα δεν έγινε. Είμαι μια χαρά. Φετά, παρακαλώ σουβλάκι. Παρακαλώ μουσακά. Δεν δουλεύω. Χάλασε πάρα. Πάει. Και αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να χάρησε και bye.